Βρισκόμαστε στον τρίτο όροφο του Μουσείου Μπενάκη, στην προθήκη που αφορά τον αγώνα στην Ξηρά την εποχή της Ελληνικής Επανάστασης. Στην προθήκη δεσπόζει μία σημαία, ένα λάβαρο, που είχε χαρίσει ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, ο πολεμικός ηγέτης της Επανάστασης, στην Πελοπόννησο αλλά και όχι μόνο, στον Κωνσταντίνο Δραγώνα, έναν γιατρό από τη Ζάκυνθο που είχε σπουδάσει στην Ιταλία και εργαζόταν ως υγειονόμος στην αγγλική κυβέρνηση, θα λέγαμε, των Επτανήσων. Ο Δραγώνας ηγήθηκε σώματος Ζακυνθινών στον αγώνα της Ανεξαρτησίας και ιδιαίτερα σε μάχες της Πελοποννήσου. Στη συνέχεια ήταν μέλος της Συνέλευσης Τριζίνας και τοπονημήθηκε το ανώτατο παράσημο για όσους μετήχαν στην Επανάσταση. Πέρα όμως από τον κάτοχο της σημαίας, πολύ ενδιαφέρον έχουν οι παραστάσεις που αποτυπώνονται πάνω σε αυτό το λάβαρο. Θα πρέπει λίγο πολύ να σκεφτούμε τις παραστάσεις και την εντύπωση που δημιουργούσαν στους ανθρώπους που την έβλεπαν, στους επαναστατημένους Έλληνες. Στο κέντρο, την πάνω πλευρά, γράφονται η λέξη Ελευθερία ή Θάνατος, το σύνθημα, θα λέγαμε, το έμβλημα, η φράση που συνοδεύει τον αγώνα της Ανεξαρτησίας. Στη μέση υπάρχει ο οφθαλμός που βλέπει τα πάντα, που συνδέεται με τον οφθαλμό της ωραίας πύλης. Από κάτω ένας σταυρός που γράφει στο κέντρο του Ιησούς Χριστός νικά, όμως το πολύ ενδιαφέρον είναι ότι αυτός ο σταυρός πατάει πάνω σε μία ημισέλινο. Όσο και να φαίνεται ένα πολύ κομψό φεγγαράκι που βρίσκεται κάτω από το σταυρό, στην ουσία αυτό πρόκειται για την ημισέλινο, δηλαδή το πολιτικό και θρησκευτικό σύμβολο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αριστερά, ψηλά, είναι ένα στέμμα βυζαντινό. Ένα στέμμα βυζαντινό που προφανώς ο άνθρωπος που ζωγράφισε το λάβαρο το αποτύπωσε από ό,τι είχε δει σε τοιχογραφίες. Δίπλα του είναι ένα περιστέρι, το Άγιο Πνεύμα. Το σύμβολο δηλαδή που θα φέρει το χαρμόσυνο μήνυμα, το άγγελμα της ελευθερίας στους Έλληνες. Και κάτω είναι μια άγκυρα, ένα σύμβολο σταθερότητας για τους χριστιανούς και δίπλα ένα σκύλος που μάλλον φυλάει το σταυρό. Δεξιά έχουμε μια πάρα πολύ εντυπωσιακή παράσταση, αφού έχουμε μια γυναίκα που πολεμάει, μια μαχόμενη γυναίκα με ένα κράνος πολεμικό, μπορεί να είναι η Αθηνά, μπορεί να είναι όμως και η Παναγία, όπου με μεγάλη παλικαριά και θάρρος κρατάει το σπαθί ενός Τούρκου. Παράλληλα πατάει πάνω στον Τούρκο. Είναι ένα σύνολο συμβόλων και γι' αυτό αναφέραμε την εντύπωση που προκαλούσε στους ανθρώπους. Ας σκεφτούμε ότι τότε, 200 χρόνια πριν, οι παραστάσεις που είχαν οι επαναστάτες ήταν πάρα πολύ περιορισμένες. Άρα βλέποντας όλο αυτό το σύνολο των παραστάσεων που συνδέονται με ένα παρελθόν που με έναν τρόπο γίνεται οικείο, το βυζαντινό παρελθόν, με ένα συμβολικό παρόν που είναι συνεχώς η χριστιανική θρησκεία και η Ορθοδοξία, παράλληλα όμως και με μια προοπτική πολέμου που αποτυπώνεται και αυτή πάνω στη σημαία. Είναι μια σειρά συμβόλων που θα λέγαμε ότι μάλλον δίνει θάρρος στους ανθρώπους που τα βλέπουν και μάλλον τους δίνει μια εγγύηση για ένα πάρα πολύ αβέβαιο μέλλον, αυτό που είναι το μέλλον του πολέμου.